Μπελότσερα. Έτσι να μου κάνει το κόκκινο. Θυμάσαι που τα σπάγαμε. Βλέπει. Πού είχε και σκορεμένους και εμείς αρένε μαλάκι και τα σπάγαμε. Έτσι και σκορεμένους τα καλοκαίρια και μου σκάγανε με τα κρασιά, με τα μπραούτσια και με τις βότιες. Με τις τόκες και με τα κατήσια και δεν ξέραμε που πηγαίναμε μαλάκι. Δεν ξέραμε ότι εμείς δεν πήραμε ένα μήκο και φεύγαμε. Καταλαβαίνεις. Πήραμε να πάμε και κατουργιόμαστε οι άλλοι. Εντάξει, το γεγονό ότι το μέσα Λέει τη σύνταμη. εγώ θα βγω και τις ξέκανα. Δεν έχω αυτό ένα μάθημα. Οι άλλοι εντάξει δεν πήρανε. Τον έστειλα να γράβασα. Κάμε να βάλετε σε ένα μαγαζί, του λέω... Εγώ γι' αυτό δεν είχα μαζί. Εγώ του λέω τον Άκη, όχι, ήταν και κάποιοι άλλοι, ήταν και το φιλές, ήταν γιατί. Αυτοί που να τους πάρουν. Και έρχομαι στον Ζαγόνο και του λέω τον Άκη. Είχαμε κάνει όμως ένα καλοκαίρι κάτω μαζί, είχαμε γνωριστεί καλά. Όχι, ήταν η δεύτερη χρονιά πλάκα. Όχι, ήταν και άλλες χρονιές που τα είχαμε πει, αλλά Τίποτα τα από πήγε το καλό. Και κάποια στιγμή του λέω τον Άκη, πας κάτω, ήταν και άλλοι φίλοι, λέει τον Άκη, εγώ του λέω να βγω στο τρόπο. Που στα κλάπτω, το μαγαζί, αρχίδια και αυτά. Τα μαγαζιά που είναι να βάλω εκεί. Δηλαδή μαζί, όλοι οι δυο μας. Λέγω, κάτω κολυφάκι ρε, κολυφάκι ρίκα. Ναι, Το κόκκινο ρε. Έχουμε πάμε με το κολυφάκι στα τρόπια, παίρνουμε μέσα, πλακωνούμε, εσείς τις δυο μας έτσι τώρα. Πλακώνουμε τις τέτοιες, παίρνουμε τον αδέρνο μέσα, ένα σπινάκι, ένα ποτά, ένα έτσι να φύγει. Να πάλι τέτοιες, να πάλι ποτά, να πάλι τέτοιες, να πάλι ποτά. Και στην νίκη που τα πίνουμε, μου λέει τον έχει εγώ φίλε, δεν πάλι πάλι. Άμα φεύγει, γνωρίζω ένα μεγάλο μικρονιάτι, μικρονιάτι στον τύπο στο βουνό εδώ. Καλό και με αυτόν του βάζω καθόλου καλή θέτε, από εδώ από εκεί, κάποια στιγμή κλείνουν τα πόδια και φεύγουν. Ξεκινάμε εκεί τους πίσω. Φεύγω από τα τρόπια και με το που μπαίνω στον δρόμο που πάμε για το Λάδωνα, ξεκινάει. Σταμάτα. Σταμάτα, ξαναπέριμα τους. Ξεκινάμε πάμε από εδώ στη 10 μέτρα. Σταμάτα! Από το Λάδωνα φίλε μέχρι το Βούτσι και άλλα 50 μέτρα σταματάγα. Κάθε 50 μέτρα. Δεν πρόλαβα να πάρω 4 ταχύτητα. Έβαζα πρώτη και πάλι νεκρά και σταμάτα. Κουρδέλο μαλάκα. Πού σ' άρεσε όμως, δεν μου σ' άρεσε, άμα ήταν. Λοιπόν, έλα, δεν θα πίνω στο να φύγουμε. Το και αράξει να βγούμε καλά γράφει. Πάμε έτοιμο. 12 ένα θέμα, ρε. Έλα, μια χαρά είμαστε, δεν πάω να φύγουμε για 2 ποτάκια έξω. 12 ένα ακόμα. 2 ποτάκια έξω είναι 1 ώρα. 1 ώρα θα γυρίσουμε δηλαδή. Εντάξει, δεν έκανε να πει και θα μου ξέρει εγώ στο μαγαζί. Κάτσε το καλή. Μαλάκα ποιος τους επομένες. Ποιος είναι πιο μαύρος. Είμαι εγώ πιο μαύρος. Τώρα τους επομένες μαλάκα, στη δουλειά. Μου στη δουλειά μαλάκα. Ποιος είναι μετά το δεν. Το σαράκι. Λαράκι σπέσια και φουντοτόπουλαράκι. Τα Αμερικάνικα. Μου τα έλεγα Αμερικάνος ρε μαλάκα, είναι από τα καλύτερα ξαδέρφια μου. Βασικά τα καλύτερα μου ξαδέρφια είναι αυτός τους φίλους. Καλύτερα, όσο την τάξη είναι σε δεύτερη μοίρα. Είναι άλλο παιδί ρε παιδί. Ποιος είναι το ποδό μου τώρα. Το ποδό μου. Ακούμε τον Σούτρι και τον άλλον το μαλάκα του Φράγκο. Αυτό είναι. Θέλεις υπάρχει και μια άρμα να έχουμε κάνει και κάτι πράγμα και το μήνυμα.